Καλό είναι να πούμε ότι η έρευνα πραγματοποιήθηκε μεταξύ 16 και 20 Φεβρουαρίου σε λίγο λιγότερο από 1.000 άτομα γενικό δείγμα, αναλογικά κατανεμημένο σε όλη τη Ρόδο, 936 άτομα συνολικά. Μπορώ να πω ότι η Ρόδος είναι ένα νησί το οποίο το ψάχνουμε, συνεργάζομαι με το Βήμα και το One Channel πάρα πολλά χρόνια και ήταν ένα βασικό νησί, όπως είναι στους 10 μεγάλους δήμους, στους οποίους ψάχνουμε συνεχώς το τι συμβαίνει. Εκ των πραγμάτων, λοιπόν, η γνώση και η σχέση με αυτό το νησί είναι πάρα πολύ συγκεκριμένη και είναι μια αλήθεια ότι είναι και ένα πάρα πολύ ωραίο νησί, το οποίο εκ των πραγμάτων μας ενδιαφέρει πολύ παραπάνω. Όπως βλέπουμε, η πρώτη ερώτηση είναι ποια είναι η πιο σημαντική αξία για σας αυτή την περίοδο και είναι μόνο στη Ρόδο αυτή η απάντηση. Καλό είναι να πούμε ότι αυτή η ερώτηση γίνεται πανελλαδικά σε κάθε δήμο, σε κάθε περιοχή και εκ των πραγμάτων, λοιπόν, καλό είναι να βλέπουμε μια σύγκριση η οποία γίνεται με όλες τις υπόλοιπες περιοχές. Οι δύο πρώτες απαντήσεις αφορούν την ασφάλεια και την επιβίωση με ένα ποσοστό 35% το πρώτο και 29% το δεύτερο. Αυτό μπορούμε να πούμε ότι περίπου και αυτό υπάρχει σε όλη την υπόλοιπη Ελλάδα και αποτυπώνει το γενικότερο πρόβλημα το οποίο ζούμε αυτή τη στιγμή σε αυτή τη χώρα. Το κυρίαρχο είναι ότι αυτές τις δύο πρώτες απαντήσεις τις βλέπουμε πανελλαδικά, χωρίς να πούμε κάτι διαφορετικό ότι υπάρχει στο μέσο όρο με την υπόλοιπη χώρα. Αυτό το οποίο μας κάνει εντύπωση στο συγκεκριμένο νησί είναι η τρίτη θέση, η σχέση μεταξύ των ανθρώπων, διότι βλέπουμε ότι σε όλη την υπόλοιπη χώρα ήταν πολύ ψηλότερα το θέμα της ελευθερίας, το θέμα του οράματος, το οποίο βλέπουμε και τις ανάγκες των ανθρώπων να αναδείξουν πολύ σημαντικότερα στοιχεία. Προφανώς, μια πρώτη θέση για αυτό το κομμάτι, για τη σχέση μεταξύ των ανθρώπων, είναι και η ίδια η αποτύπωση των νησιωτών που έχουν μια υπόλοιπη σχέση και με τον τουρισμό και τον υπόλοιπο κόσμο και εκ των πραγμάτων κατανοούμε το πώς αυτό το κομμάτι έρχεται να αλλάξει το οραματικό στοιχείο. Φυσικά αυτό δεν αποτελεί ένα στοιχείο το οποίο είναι σημαντικότερο ή καλύτερο ή χειρότερο, απλά είναι ένα γνώρισμα του νησιού. Εδώ είναι μια κάρτα η οποία έρχεται να αποτυπώσει το πόσο περήφανος αισθάνεστε για τη σημερινή εικόνα του νησιού. Το είπαμε και το άκουσα πριν και στο λόγο του κ. Χρυσοχοΐδη, είναι κάτι το οποίο το συναντάμε σε περιοχές που έχουν πάρα πολύ ψηλές απαιτήσεις. Δεν θα δούμε τα στοιχεία, το οποίο το πολύ και το αρκετά είναι στο 19%, το λίγο στο 36% και το καθόλου 44%. Καλό είναι να πούμε ότι το λίγο έχει συνήθως θετικές αποτυπώσεις, απλά έχει πολύ αυξημένες απαιτήσεις από τους πολίτες. Δεν είναι δηλαδή κάτι αποτρεπτικό, κάτι το οποίο έρχεται να είναι πλήρως απορριπτικό στον οποιονδήποτε. Αυτό όμως το οποίο βλέπουμε στο νησί της Ρόδου είναι ότι υπάρχει μια πλήρης αποτύπωση, ότι υπάρχει μια αίσθηση και ισχυρής απέτησης από όλον τον κόσμο και φυσικά και από τους πολίτες αλλά και από αυτούς που ηγούνται να πάει η Ρόδος ακόμα καλύτερα και ταυτόχρονα υπάρχει και μια αίσθηση, θα λέγαμε, μπορεί να ακουστεί σκληρή ρέξη, αλλά δεν το πάρει κανείς εδώ πέρα ότι είναι κάποια θέση, μια λέξη ως παραίτηση που βλέπουμε αυτή τη στιγμή. Το ζήτημα είναι να κατανοήσει ξανά ένα τέτοιο νησί, το οποίο έχει όλα τα χαρακτηριστικά όπως είπαμε, που είναι σαφώς σε υψηλότερη και καλύτερη κατάσταση από τον υπόλοιπο μέσο όρο, την θέση που πραγματικά του αξίζει. Αυτό που πραγματικά μπορούμε να πούμε είναι ότι εδώ βλέπουμε μια απάντηση που βλέπουμε και σε υπόλοιπες περιοχές, αλλά με τελείως διαφορετικές συνθήκες και με τελείως διαφορετικές καταστάσεις που απαιτούνται από τους πολίτες της εκάστοτε περιοχής. Σε συνέχεια μπορούμε να πούμε ότι είναι αυτή η κάρτα, η οποία έχει να επιβεβαιώσει και την προηγούμενη, η οποία μας λέει ότι ποια λέξη περιγράφει καλύτερα τη σημερινή κατάσταση στην περιοχή σας. Το 38% απαντά υποβάθμιση. Το ξαναλέμε για να μην υπάρχει καμία παρερμηνία, ότι πάντα υπάρχει η σύγκριση με τις απαιτήσεις της συγκεκριμένης περιοχής. Το 25% απαντά τη λέξη πρόοδο, το 24% στασιμότητα και το 9% αβεβαιότητα. Τώρα, αυτή θα έλεγα ότι είναι και η πιο σημαντική κάρτα την οποία βλέπουμε αυτή τη στιγμή. Είναι ένα απόλυτα σημαντικό έβριμα, το οποίο μας δείχνει ότι το νησί σας χρειάζεται. Στο 40%, δεν βλέπω ακριβώς, στο 43%.
μοιοπία μεγαλώνει. Λοιπόν, 48% σημαντικές και σταδιακές αλλαγές και ριζική αλλαγή πορεία το 41%. Σε πολύ μικρότερες τιμές είναι οι μικρές βελτιώσεις και να συνεχίσει όπως είναι. Θα λέγαμε λοιπόν ότι το νησί έρχεται να απαιτήσει κάποιες μορφές αλλαγών, κάποιες μορφές ισχυρών απαιτήσεων από όλους, οι οποίες φυσικά έρχονται να μας δείξουν ότι υπάρχουν δύο διαφορετικές καταστάσεις ως απαντήσεις, αλλά το κυρίαρχο κομμάτι είναι ότι μιλάμε για ένα νησί το οποίο έρχεται να απαιτήσει πολλά παραπάνω από αυτά που αυτή τη στιγμή συμβαίνουν. Και αυτό πιθανά είναι μια διαχρονική απάντηση για όλα τα χρόνια τα οποία ζούμε εδώ πέρα. Προφανώς είναι και μια απάντηση την οποία βλέπουμε στην Ελλάδα της κρίσης μετά το 2010. Τέλος, ποια κατεύθυνση πρέπει να αποτελέσει το βασικό στίχημα του νησιού για τα επόμενα 5 χρόνια. Εδώ θα λέγαμε ότι μας κάνει μια σχετική εντύπωση, και καλό να το δούμε, ότι η πρώτη θέση δεν έρχεται εκείνη στη δεύτερη. Δηλαδή, αυτό το οποίο αυτή τη στιγμή βλέπουμε ότι είναι ένας συνδυασμός δύο πραγμάτων, των οποίων θα λέγαμε ότι είναι το πρώτο και το απαιτητό και το εύκολο ως απάντηση, είναι σχετικά χαμηλότερα από τον πανελλαδικό μεσόωρο. Δηλαδή, βλέπουμε ότι οι πολίτες Ρόδου αναδεικνύουν κάποια προβλήματα καθημερινότητας ως τα πλέον σημαντικά. Εμένα προσωπικά θα έλεγα ότι θα μου έκανε και πιο μεγάλη εντύπωση ότι βλέπουμε χαμηλότερα κάποια προβλήματα τα οποία είναι στα δύο τελευταία, για παράδειγμα, τα οποία θα δείχναν κάποια οραματικά στοιχεία. Ναι, συγγνώμη, δεν ξέρω αν φαίνεται καλύτερα. Θα λέγαμε ότι οι πολίτες ερωτήθηκαν για όλες τις βασικές προτεραιότητες και θα λέγαμε ότι υπάρχουν κάποιες επιλογές που θα χρήζουν ανάπτυξη της καθημερινότητας, ενώ δεν θα λέγαμε ότι απαντούν με κάποιους πιο οραματικούς λόγους για το νησί τους. Το είπα και πριν λίγο για τη λέξη παραίτηση και απέτηση και θα λέγαμε ότι αυτό το διτό κομμάτι έρχεται να δείξει ότι οι πολίτες Ρόδου θέλουν να απαιτήσουν κάτι διαφορετικό, γιατί πολύ απλά βλέπουν, δεν ξέρω, δεν μπορώ να έχω εικόνα όλο τον χρόνο, η εταιρεία μας κάνει έρευνες τα τελευταία 5 χρόνια στη Ρόδο και είναι κάποια σημεία τα οποία είναι σταθερά εδώ και αρκετό καιρό, έρχονται να απαιτήσουν πολλά παραπάνω από αυτά που προφανώς αυτή τη στιγμή συμβαίνουν. Θα λέγαμε λοιπόν, δεν υπάρχει κάποια άλλη κάρτα να δείξουμε, θα λέγαμε λοιπόν ότι ως ένας εξωτερικός παρατηρητής των δεδομένων, θα λέγαμε ότι αυτή η έρευνα έχει να αποτυπώσει μια κοινωνία η οποία θέλει να απαιτήσει πολλά παραπάνω από αυτά που ζει αυτή τη στιγμή. Δεν μπορούμε να πούμε ότι υπάρχουν στοιχεία τα οποία δεν παρουσιάστηκαν, υπάρχουν στοιχεία φυσικά τα οποία αφαιρούν και το τι συμβαίνει στις περιοχές, το τι συμβαίνει διαχρονικά στη Ρόδο, αλλά κρίναμε ότι αυτή τη στιγμή τα στοιχεία τα οποία πρέπει να αναδειχτούν είναι αυτά τα οποία βλέπετε στην παρακάτω έρευνα, η οποία, επαναλαμβάνω για να είμαστε και καθαροί, έγινε τον προηγούμενο μήνα σε μια συνολική απάντηση κατανεμημένη σε όλο το νησί μεταξύ 936 ατόμων. Και κάπως έτσι εδώ τελειώνει και η δική μας παρουσίαση από την Good Affairs. Δεν έχουμε να πούμε κάτι παραπάνω. Καλό σας απόγευμα.